Μετά, εμείς εφύαμε, εφόσον έκλεισε το ξενοδοχείο. Οι Εγγλέζοι εφύασε. Εφύαμε, εγώ έφυγα μαζί με την κουμέρα μου και πήγαμε Λευκοσία και βράμε δουλειά στη Λευκοσία, σε εστιατόριο. Και μετά, το 1969, είχαμε μια σχέση με τον Ευαγγελό, αλλά όχι πολλά πράγματα. Ήρθε ο Μακαρίτης, ο πεθερός μου ο ίδιος, δηλαδή με τον κουνιάδο μου. Και βράμε που είχαμε το σπιτάκι που εμέναμε. Και λαλή μου, έτσι και έτσι, εγώ θέλω να χαρτωθείτε με τον Ευάγγελο το έναν το άλλο. Εντάξει, τηλεφώνησα και εγώ του παπά μου, και ο παπάς μου ήρθε και μίλησαν εκείνοι μεταξύ τους. Το 1969, Μάρτιν Μιζό, πήγαμε πίσω στην Κερίνια, όμως που προηγουμένως που εφύαμε, πήγαμε να πιάσουμε τα πράγματα μας που μες στο σπίτι. Ήρθε ο Μακαρίτης, ο Κώστας ο Κατσελής, ο ίδιος ο γέρος ο Κατσελής που μας είπε. Ήρθε και αμέσως στο λεωφορείο και βοήθησε μας ο ίδιος ο Μακαρίτης να βάλουμε τις βαλίτσες μας πάνω στο λεωφορείο.